Το 1971 η Ferrari έμπαινε στη σεζόν με ένα όπλο που ήδη τρόμαζε τον ανταγωνισμό. Την 312B. Μετά το δυνατό φινάλε της προηγούμενης χρονιάς, η σκουντερία ήθελε να κάνει το επόμενο βήμα. Στον πρώτο κιόλας αγώνα έφτασε στη νίκη, επιβεβαιώνοντας ότι είχε την ταχύτητα. Όμως η Ferrari δεν επαναπαύτηκε. Πολύ νωρίς μέσα στη χρονιά έριξε στη μάχη την εξέλιξή της, την 312B2, και η επιτυχία δεν άργησε να έρθει ξανά. Στην Ολλανδία το νέο μονοθέσιο θριαμβεύει, δείχνοντας ότι η ομάδα μπορούσε να ονειρεύεται. Όμως, κάπου εκεί η ισορροπία αρχίζει να αλλάζει. Μια επιλογή στη φιλοσοφία ανάρτησης που στόχευε το απόλυτο όριο απόδοσης άρχισε να φέρνει τα πρώτα προβλήματα. Η αξιοπιστία την εγκατέλειψε σε κρίσιμα σημεία και η 312B2 από όνειρα για ψηλά πέρασε πολλές φορές αθέατη στην ουρά του. Ciao ragazzi! Και καλώς ήρθατε στο Mini Maranello. Σήμερα ταξιδεύουμε πίσω στο 1971. Μια χρονιά γεμάτη ταχύτητα, πάθος και προκλήσεις για τη Ferrari. Θα δούμε αναλυτικά δύο εκπληκτικά μοντέλα σε κλίμακα 1.18. Τη Ferrari 312B του Μάριο Ανδρέτη από το Grand Prix του Μονακό, την τελευταία φορά που πήρε μέρος σε αγώνα αυτό το σπεκ από τη θρυλική εταιρεία Exoto, και την εξέλιξή της, την 312B2 που θριάμβευσε στην Ολλανδία με τον Jackie Inks από την εταιρεία GP Replicas. Δεν θα μείνουμε όμως μόνο στην επιφάνεια. Σε αυτό το επεισόδιο θα ξεκλειδώσουμε κάθε τεχνικό μυστικό της Ferrari 312B2 από τις καινοτομίες που υπόσχονταν κορυφή μέχρι τις ιδιαιτερότητες που τη λύγησαν. Θα δούμε τους ανθρώπους που τη σχεδίασαν και εκείνους που την οδήγησαν στα όρια, ενώ θα ακολουθήσουμε τη σκουντερία σε ένα ταξίδι αγώνα με τον αγώνα. Από τη χαρά των εικόν μέχρι την πίκρα των χαμένων ευκαιριών θα ζήσουμε ξανά ολόκληρη τη σεζόν, μια χρονιά όπου η δόξα και η ατυχία χωρίζονταν από μια λεπτή γραμμή. Ετοιμαστείτε να δείτε την ιστορία να ζωντανεύει μέσα από αυτές τις εκπληκτικές μινιατούρες. Ας ξεκινήσουμε από τη Ferrari 312B από τη θρυλική εταιρεία Exoto. Είναι μια εταιρεία που δεν βγάζει πια μοντέλα, έχει σταματήσει την παραγωγή τους, αλλά όσοι είστε μοντελιστές σίγουρα τη γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Είναι ένα μοντέλο που έχει βγει περίπου το 1992 με το 1993 και έρχεται σε ένα χάρτινο κουτί με το λόγο της θρυλικής αυτής εταιρείας. Παίρνοντας στα χέρια μας το μοντέλο, θα δούμε ότι είναι ένα πραγματικό αριστούργημα καθαρά μεταλλικού χαρακτήρα. Είναι ένα πλήρως μεταλλικό μοντέλο, το οποίο πραγματικά μας μαγεύει. Πάμε να το δούμε και από κοντά. Καθώς βλέπουμε τη Ferrari 312B της Exoto, αυτό που ξεχωρίζει δεν είναι απλώς το κόκκινο, αλλά η έντασή του. Ένα βαθύ χρώμα που δεν είναι ιδανικά με το σύνολο του μονοθεσίου. Από το ρίγχος η γραμμή είναι απόλυτα καθαρή. Η Exoto αποδίδει με εντυπωσιακή ακρίβεια τη ροή του αέρα, όχι μόνο ως σχήμα, αλλά ως λειτουργική φιλοσοφία. Το μοντέλο δείχνει πως το πραγματικό μονοθέσιο οδηγούσε τον αέρα προς τα πίσω για αεροδυναμική απόδοση και ψήξη των μηχανικών μερών. Στην ανάρτηση η λεπτομέρεια ξεχωρίζει. Τα μεταλλικά ψαλίδια είναι λεπτά αλλά στιβαρά, ενώ το επάνω κεντρικό ψαλίδι δεν είναι απλώς δομικό στοιχείο, αλλά αποδίδεται και ως αεροδυναμικό βοήθημα, κάτι που έχει μεταφερθεί στο μοντέλο με σπάνια ακρίβεια. Οι χρυσαφείς ζάντες αμέσως τραβούν το βλέμμα, με ιδιαίτερη έμφαση στα ελαστικά Firestone που έχουν ρεαλιστική υφή και συνολικά πλήρως πιστή αναπαράσταση τροχών. Προς το κόκπιτ, η μικρή αεροπροστασία ξεχωρίζει με ενσωματωμένους κονικούς καθρέφτες απόλυτα ευθυγραμμισμένους με το πραγματικό μονοθέσιο, λεπτομέρεια που δείχνει το βάθος της έρευνας της Exoto. Στο κόκπιτ, η φιγούρα ανεβάζει επίπεδο την παρουσίαση. Δεν είναι απλή προσθήκη, αλλά χαρακτήρας. Λιτή, εποχική φόρμα, περιορισμένη χορηγή και κράνος με εξαιρετική λεπτομέρεια σε βάζουν κατευθείαν στη σκηνή. Και στο πίσω μέρος το μοντέλο κορυφώνεται. Ο 12κύλινδρος κινητήρας αποδίδεται με εντυπωσιακή πολυπλοκότητα. Σωληνώσεις σαν φλέβες, 6 βαλβίρδες ανά πλευρά, πλήρως ορατές και ένας κινητήρας
που ζωντανεύει μπροστά σου. Οι εξατμίσεις ανοίγουν δεξιά και αριστερά, προσθέτοντας όγκο, ενώ οι αεροδυναμικές εισαγωγές αέρα κατευθύνουν τη ροή από μπρος προς τα πίσω, ενισχύοντας τη σταθερότητα. Ένα μεταλλικό σύνολο που ανεβάζει τον πύχη. Η εξωτό δεν δείχνει απλώς ένα μονοθέσιο. Αναπαριστά τη μηχανική του λογική με τρόπο που σε αναγκάζει να σταθείς σε κάθε λεπτομέρεια. Ένα πλήρως μεταλλικό μοντέλο που σε καθυλώνει και σε μεταφέρει κατευθείαν στην εποχή του. Περνώντας στο επόμενο μοντέλο που έχουμε για την Ferrari 312B2 από την αγαπημένη μας GP Replica. Θα βρούμε το πολύ ωραίο και στιβαρό μαύρο κουτί της, ένα πάρα πολύ ωραίο packaging όπως έχουμε δει σε πάρα πολλά επεισόδια, με το logo της εταιρείας και τις πληροφορίες του μοντέλου. Και ανοίγοντας το κουτί, θα βρούμε μέσα κλασικά ένα πολύ ωραίο πανάκι καθαρισμού, το Certificate of Authenticity, για να ξέρετε ότι το GP Replica είναι μοναδικό για σας. Και μέσα θα βρούμε το εκπληκτικό μοντέλο σε ένα ενισχυμένο plexiglass για να το προστατεύει. Παίρνοντας το μοντέλο στα χέρια μας, θα δούμε ότι έρχεται σε μια υπέροχη μαύρη δερμάτινη βάση με το αλουμινένιο ταμπελάκι με τις πληροφορίες του μοντέλου. Είναι και αυτό ένα μοντέλο περιορισμένης κυκλοφορίας, είναι ένα μοντέλο 500 κομματιών. Και αμέσως τρελαινόμαστε από την ομορφιά του και πάμε να το δούμε και από κοντά. Εξερευνώντας την 312B2 της GP Replicas, το πρώτο πράγμα που σε τραβάει είναι το φινίρισμα. Ένα έντονο κόκκινο μαζί με τους χρωματισμούς των χωρικών δημιουργεί μια παλέτα που μοιάζει σχεδόν εξωπραγματική. Δεν ξέρεις πού να κοιτάξεις πρώτα. Κάθε γραμμή και κάθε καμπύλη χτίζει δυναμική εικόνα. Το μπροστινό μέρος θυμίζει μαχητικό αεροσκάφος. Κάθε επιφάνεια έχει ένα ρόλο. Να κατευθύνει τον αέρα προς το άνοιγμα του ρύγχους, να τον οδηγεί πίσω και να ενισχύσει την κάθετη δύναμη για την πίσω αεροτομή. Η GP Replicas αποδίδει αυτή τη ροή με τρόπο που σχεδόν το ζωντανεύει. Η ανάρτηση και τα ψαλίδια είναι πολύ πιο απλά και συμπαγή, όμως η λεπτομέρεια παραμένει εξαιρετική. Δείχνουν στιβαρά, όπως ακριβώς στην εξέλιξη της 312B2 και η μινιατούρα το μεταφέρει καθαρά. Οι χρυσαφοί αστεροειδείς ζάντες δένουν με τα σλικ ελαστικά Firestone που αγκαλιάζουν την επιφάνεια με ρεαλιστική υφή και σωστή αναλογία. Καμία λεπτομέρεια δεν δείχνει τυχαία. Στο κόκπιτ η απουσία φιγούρας αποκαλύπτει πλήρως τη δουλειά που έχει γίνει. Το κάθισμα είναι χαμηλό με διπλές ζώνες θυμίζοντας κόκπιτ αεροσκάφους. Το τιμόνι με δερμάτινη επένδυση και ο ψηλά τοποθετημένος λευγές ταχυτήτων αποδίδουν πιστά την εργονομία του μονοθεσίου. Η λεπτομέρεια εδώ είναι πραγματικά προσεγμένη σε κάθε σημείο. Και πίσω το θέαμα κορυφώνεται. Ο V12 κινητήρας ενσωματωμένος με την ανάρτηση, οι 6 βαλβίδες αναπλευρά και οι διακλαδωτές εξατμίσεις δίνουν την αίσθηση ομοίης δύναμης. Η πίσω αεροτομή ολοκληρώνει το σύνολο, συνδυάζοντας αεροδυναμική και επιθετικότητα σε ένα ενιαίο αποτέλεσμα. Η GP Replicas καταφέρνει να μετατρέψει την 312B2 σε μια μινιατούρα που αποδίδει όχι μόνο το σχήμα, αλλά και την ένταση, τη δύναμη και το χαρακτήρα της εποχής της. Δύο μονοθέσια, ίδια γενιά, ίδια φιλοσοφία, αλλά διαφορετική αίσθηση. Η εξωτό σε ταξιδεύει στο χθες της δημιουργίας μοντέλων με κάθε λεπτομέρεια σαν χειροποίητο έργο τέχνης και τη μεταλλική φύση να ξεχωρίζει. Η GP Replicas σε σπρώχνει στο τώρα της δημιουργίας μοντέλων, στη δύναμη και στην ένταση με κάθε στοιχείο να φωνάζει ταχύτητα και τεχνολογία. Ένα αριστούργημα τέχνης επίσης, πιο ζωντανό, δείχνει το επίπεδο της τωρινής εποχής. Το μάτι σου δεν μπορεί να ξεκολλήσει. Είτε στα classic vibes της 312B, είτε στην απίστευτη ενέργεια της 312B2, η σύγκρουση αυτή είναι η απόλυτη γιορτή της Ferrari σε μινιατούρα. Πραγματικά εκπληκτικά και τα δύο μοντέλα και οι δύο εκδοχές του μονοθεσίου για το 1971. Πάμε όμως να γνωρίσουμε και την αληθινή 312B2, τους ανθρώπους που της έδωσαν ζωή και την οδήγησαν. Πάμε να μάθουμε όλα τα τεχνικά της μυστικά. Το οδηγικό δυναμικό της Ferrari για το 1971 δεν ήταν απλά μια ομάδα. Ήταν τρεις προσωπικότητες που έφεραν διαφορετική ισχύ, εμπειρία και χαρακτήρα σε μία από τις πιο μεταβαστικές σεζόν της σκουντερία.
Στο επίκεντρο βρίσκονταν ο Τζάκι Ινγκς, Βέλγος μαέστρος που γνώριζε τη Ferrari όσο ελάχιστη. Έχοντας κάνει τον ντεμπούτο του με τα κόκκινα το 1968 και επιστρέφοντας θριαμβευτικά το 1970, ο Ινγκς ήταν ο αδιαφυσβητητός ηγέτης. Η τεράστια εμπειρία του, η απαράβιλη ικανότητά του στο βρεγμένο οδόστρωμα και η βαθιά κατανόηση των μηχανικών της ομάδας τον καθιστούσαν τον βασικό πυλώνα πάνω στον οποίο στηρίχτηκε η εξέλιξη των μονοθεσίων. Δίπλα του ο Κλέι Ρεγκατσόνι, ο ορμητικός Ελβετός που είχε κερδίσει τις καρδιές των τυφώζι από την περασμένη κιόλας χρονιά. Το 1971 ήταν η δεύτερη του σεζόν και ο ρόλος του ήταν καθοριστικός. Ο Ρεγκατσόνι έφερνε στην ομάδα μια ομοία αποφασιστικότητα και μια μαχητικότητα που συμπλήρωνε ιδανικά την τεχνική προσέγγιση του Ινγκς, αποτελώντας τον άνθρωπο που μπορούσε να πιέσει τη νέα 3-12-2 στα όρια της. Την τριάδα συμπλήρωνε ο Αμερικάνος Μάριο Αντρέτη, ένας ήδη καταξιωμένος θρύλος των Αμερικάνικων αγώνων που το 1971 πραγματοποίησε την πολυαναμενόμενη σύνδεση με τη σκουντερία. Αν και αυξημένες υποχρεώσεις του στις ΗΠΑ δεν του επέτρεψαν ένα πλήρες πρόγραμμα στη Φόρμουλα 1, η παρουσία του σε επιλεγμένα Grand Prix έφερε στην ομάδα την άβρα ενός παγκόσμιου στάρ. Ο Αντρέτη δεν ήταν απλώς ένας ταχύς οδηγός, αλλά ένα σπάνιο ταλέντο που συνδύαζε την τεχνική των Grand Prix με τη σκληράδα των οβάλ πιστών. Η σύνθεση αυτή πρόσφερε στη Ferrari ένα μοναδικό μείγμα. Την εμπειρία του Ινγκς, το πάθος του Ρεγκατσόνι και την πολυδιάστατη κλάση του Αντρέτη. Ήταν μια ομάδα που δεν βασίζονταν μόνο στην ταχύτητα, αλλά στην ικανότητα να αντιμετωπίσει τις τεχνικές προκλήσεις μιας απαιτητικής χρονιάς, ξεκινώντας τη σεζόν με υψηλές προσδοκίες και το βλέμμα στραμμένο στην κορυφή. Πίσω από τους οδηγούς, η ψυχή της σκουντερία για το 1971 παρέμενε ο ίδιος ο Έντζο Φεράρι. Ο κομμεντατόρε, σε μια εποχή που η Φόρμουλα 1 άλλαζε ραγδαία, επέμενε στο δικό του όραμα. Το αυτοκίνητο και ο κινητήρας έπρεπε να είναι οι πρωταγωνιστές, με τους οδηγούς να αποτελούν το εργαλείο για τη δόξα της μηχανής. Ο άνθρωπος που ανέλαβε να μετουσιώσει αυτό το όραμα σε μέταλλο ήταν ο θρυλικός Μάουρο Φοργκέρι, ο τεχνικός διευθυντής της Ferrari που ήταν ο αρχιτέκτονας της 312B2, έχοντας τη συνολική ευθύνη για τη σχεδίαση του μονοθεσίου με απόλυτη ελευθερία κινήσεων, όντας πλέον αρκετά χρόνια στο Μαρανέλο. Στο πλευρό του ο Φράνκο Ρόκι, ο κορυφαίος ειδικός του κινητήρας και ένας από τους πιο έμπιστους συνεργάτες του Έντζο. Ήταν ο άνθρωπος που τελειοποίησε τον πανίσχυρο Flat 12 κινητήρα μετά την αρχική σχεδιάση του Φοργκέρι. Με μια νέα, πιο κοντή διαδρομή εμβόλων για το 1971, κατάφερε να ξεκλειδώσει ακόμα μεγαλύτερη υποδύναμη, κάνοντας την καρδιά της Ferrari να χτυπά πιο δυνατά από ποτέ. Μαζί, αυτή η ομάδα μηχανικών, υπό την αυστηρή επίβλεψη του Έντζο, ξεκίνησε τη σεζόν με την πεποίθηση ότι είχε στα χέρια της το ταχύτερο μονοθέσιο στον κόσμο. Η 312B2 αποτέλεσε την τεχνική αιχμή του δώρατος για τη σκουντερία σε μια εποχή που η αεροδυναμική και τα ελαστικά slick άρχιζαν να μεταμορφώνουν ριζικά τη Φόρμουλα 1. Δεν ήταν ένα μονοθέσιο που αναζητούσε την απλή σταθερότητα, αλλά μια κατασκευή που επιδίωκε να κυριαρχήσει μέσω της ομής δύναμης και της χαμηλής σιλουέτας. Κάθε στοιχείο της είχε σχεδιαστεί με ένα ξεκάθαρο στόχο: την ελαχιστοποίηση των αντιστάσεων και τη μέγιστη αξιοποίηση του επαναστατικού της κινητήρα. Στην καρδιά της βρίσκονταν ο τύπο 001, ένας 12κύλινδρος ατμοσφαιρικός επίπεδος κινητήρας, Flat 12, με γωνία 180 μοιρών και τοποθετημένος στο κέντρο του μονοθεσίου. Με χωρητικότητα 3 λίτρων και απόδοση που άγγιζε περίπου τους 480 ύπους στις 12.600 στροφές ανά λεπτό. Ήταν ένας από τους ισχυρότερους κινητήρες στο grid, προσφέροντας έναν μοναδικό, κοφτό, μεταλλικό ήχο που έγινε το σήμα κατά τεθέν της ομάδας. Η σχεδίασή του επέτρεπε ένα εξαιρετικά χαμηλό κέντρο βάρους, βελτιώνοντας την οδική συμπεριφορά, ενώ η γραμμική παροχή της ισχύως έδινε στους οδηγούς ένα τρομερό πλεονέκτημα στις γρήγορες καμπές. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή η επιλογή ήταν η φυσική εξέλιξη της φιλοσοφίας του Φοργκέρι, ο οποίος ήθελε να συνδυάσει την παράδοση των 12 κυλίδρων της ομάδας με μια πιο σύγχρονη αεροδυναμική προσέγγιση που άφηνε καθαρό τον αέρα προς την πίσω πτέρυγα. Η μετάδοση γίνονταν με το κυβότιο ταχυτήτων Ferrari Type 621 χειροκίνητο 5 σχέσεων που ήταν τοποθετημένο διαμήκος στο πίσω μέρος
και λειτουργούσε ως δομικό στοιχείο του πλαισίου, υποστηρίζοντας άμεσα την ανάρτηση και συμβάλλοντας στη συνολική ακαμψία του μονοθεσίου. Το σασί βασίζονταν σε μια υβριδική κατασκευή τύπου semi-monocoque με σωληνωτό ατσάλινο πλαίσιο και αλουμινένια πάνελ καρφωμένα πάνω του, δημιουργώντας ένα ελαφρύ αλλά απαιτητικό σε ακαμψία σύνολο. Ο κινητήρας και το κυβότιο δεν λειτουργούσαν απλώς ως τοποθετημένα μηχανικά μέρη, αλλά ως ενεργά δομικά στοιχεία του πίσω μέρους, στηρίζοντας άμεσα την ανάρτηση και συμβάλλοντας στη συνολική ακαμψία του μονοθεσίου. Με βάρος που πλησίαζε το κατώτερο όριο των 560 κιλών, το μονοθέσιο παρέμενε εξαιρετικά ελαφρύ. Όμως η δομή του δοκιμάζονταν σκληρά από τους έντονους κραδασμούς που προκαλούσε η αλληλεπίδραση της ανάρτησης με τα νέα ελαστικά. Η αεροδυναμική της ήταν ιδιαίτερα προχωρημένη, με το χαρακτηριστικό τετραγωνισμένο ρύγχος και την πίσω πτέρυγα να ενσωματώνεται αρμονικά στο αμάξωμα, ενώ στο ρύγχος δέσποζε το κεντρικό ψυγείο, καθορίζοντας τη ροή του αέρα και τη συνολική αεροδυναμική γραμμή του μονοθεσίου, εξασφαλίζοντας την απαραίτητη κάθετη δύναμη. Η ανάρτηση ήταν το πιο καινοτόμο αλλά και το πιο αμφιλεγόμενο τμήμα. Εμπρός χρησιμοποιούσε διπλά ψαλίδια, ενώ πίσω υιοθετήθηκε μια πειραματική διάταξη με οριζόντια τοποθετημένα ελαττήρια και αμορτισέρ πάνω από το κυβότιο ταχυτήτων. Στόχος ήταν η μείωση της μη αναρτώμενης μάζας, όμως στην πράξη αυτή η διάταξη έκρυβε μια ευαισθησία που η Ferrari θα ανακάλυπτε με τον πιο σκληρό τρόπο μέσα στη σεζόν. Το σύστημα πέδησης βασίζονταν σε αεριζόμενους δίσκους, με τους πίσω να είναι τοποθετημένους εσωτερικά inboard για τη βελτίωση της κατανομής βάρους και της απόκρισης του πίσω άξονα. Η 312B2 χρησιμοποιούσε καύσιμα και λιπαντικά από τη Shell, ενώ για τα ελαστικά της σεζόν του 1971 βασίστηκε στη Firestone σε μια περίοδο όπου τα slick ελαστικά καθιερώνονταν και άλλαζαν ριζικά τα δεδομένα της πρόσφυσης. Η Ferrari 312B2 ήταν μια σπουδή στην ακατέργαστη δύναμη, σε μια εποχή όπου η τεχνολογία άρχιζε να ξεπερνά τα όρια της μηχανικής αντοχής. Παρά την αεροδυναμική τόλμη και τον εκρηκτικό flat 12 κινητήρα, παρέμενε ένα δύστροπο μονοθέσιο, επηρεασμένο από τους έντονους κραδασμούς της νέας ανάρτησης σε συνδυασμό με τα slick ελαστικά. Αυτή η αδυναμία στη σταθερότητα την ταλαιπώρησε σε κάθε στροφή, στερώντας της τη συνέπεια που χρειάζονταν και μετατρέποντας μια πολλά υποσχόμενη σεζόν σε συνεχή μάχη με τα όρια της φυσικής. Με την επιβλητική αλλά ανησυχητική παρουσία της, το μονοθέσιο έμεινε στην ιστορία ως μια πανίσχυρη μηχανή που τελικά λύγησε κάτω από το βάρος των ίδιων της των καινοτομιών. Η σεζόν του 1971 ξεκινούσε με τη Ferrari να εκπέμπει μια ελπίδα, έχοντας κλείσει το 1970 ως η ταχύτερη ομάδα του grid. Με τη δυναμική των συνεχόμενων εικόν στο τέλος της προηγούμενης χρονιάς, η σκουντερία πίστευε πως η νέα B2 ήταν το οριστικό όπλο που θα επέστρεφε το στέμμα στο Μαρανέλο. Η Lotus, σημαδεμένη ακόμα από την απώλεια του παγκόσμιου πρωταθλητή Jochen Rindt το 1970, παρέμενε ο τεχνολογικός φάρος του grid, αναζητώντας νέες καινοτομίες για να διατηρήσει τα πρωτεία της. Η Tyrrell έμπαινε στη χρονιά ως η πιο υπολογίσιμη δύναμη, συνδυάζοντας την ταχύτητα του Jackie Stewart με την απόλυτη αξιοπιστία του V8 κινητήρα Cosworth, ο οποίος, αν και υστερούσε σε καθαρή ισχύ, πρόσφερε ασυναγώνιστη ευελιξία και χαμηλότερο βάρος. Τέλος, η BRM παρουσιάζονταν πιο απειλητική από ποτέ, διαθέτοντας έναν πανίσχυρο δικό της 12κύλινδρο κινητήρα και υπόσχονταν να κοντράρει τη Ferrari σε απόλυτη ισχύ. Η μάχη αναμένονταν να είναι μια σύγκρουση κορυφής ανάμεσα στη βρετανική μεθοδικότητα και την ιταλική μηχανολογική υπεροχή. Για τη Ferrari η σεζόν δεν ήταν απλώς μια ακόμη χρονιά, αλλά η στιγμή που η ταχύτητά της έπρεπε να μετουσιωθεί σε παγκόσμια κυριαρχία. Το πρωτάθλημα ξεκινά στο κεϊλάμι της Νότιας Αφρικής με τη Ferrari να φέρνει την 312B. Στις χαρακτήριες, ο Τζάκι Στιούαρτ παίρνει την πόλ, όμως οι Ferrari δείχνουν από νωρίς τη δύναμή τους. Αντρέτη και Ρεγκατσόνι τρίτος και τέταρτος, ενώ ο X ξεκινά 8ος. Με την εκκίνηση, ο Ρεγκατσόνι πετάγεται μπροστά, προσπερνά το Στιούαρτ και οδηγεί την κούρσα, αξιοποιώντας το flat 12 της σκουντερία. Γρήγορα όμως ο αγώνας μετατρέπεται σε δοκιμασία επιβίωσης, με την ακραία ζέστη του κεϊλάμι να διαλύει μηχανές και οδηγούς. Χαρακτηριστικό περιστατικό είναι η εγκατάλειψη του Πέντρο Ροντρίγκες όταν η BRM του άρχισε να λιώνει καίγοντας τα πόδια του μέσα στο κόκπιτ. Συνολικά, 12 από τους 25 οδηγούς εγκαταλείπουν σε ένα πραγματικό αγώνα φθοράς. Στο μέσο του αγώνα, ο Ντένι Χούλμε με τη McLaren περνά στην κορυφή,
όμως λίγο πριν το τέλος η ανάρτησή του καθαρέει. Ο Αντρέτη, με υπομονή και σωστές επιλογές, εκμεταλλεύεται την ευκαιρία και περνά πρώτος. Ο Αντρέτη βλέπει πρώτος την καροσημαία, χαρίζοντας στη Ferrari μια ιστορική νίκη, την πρώτη του στη Φόρμουλα 1, στον ντεμπούτο του με τη σκουντερία. Ο Ρεγκατσόνι ανεβαίνει τρίτος στο βάθρο, ενώ ο Ινξ τερματίζει 8ος, μένοντας από καύσιμα στον τελευταίο γύρο. Η Ferrari ξεκινά τη σεζόν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Στην Ισπανία, στους επικίνδυνους δρόμους του Montjuic Park στη Βαρκελόνη, η Ferrari δείχνει από νωρίς δυνατή. Στις χαρακτήριες, η σκουντερία κάνει το 1-2 με τον Ινξ στην πόλ και το Ρεγκατσόνι δεύτερο, κλειδώνοντας την πρώτη σειρά. Στην εκκίνηση, ο Ινξ κρατά την πρωτοπορία, όμως ο Τζάκι Στιούαρτ με την Τίρελ πιέζει ασφικτικά. Στον έκτο γύρο τον προσπερνά και περνά μπροστά, ενώ ο Κρις Έιμον με τη Μάτρα ανεβαίνει τρίτος, προσπερνώντας το Ρεγκατσόνι ήδη από τον τρίτο γύρο. Ο ρυθμός είναι καταιγιστικός, αλλά η αξιοπιστία της Ferrari αρχίζει να σπάει. Στο 13ο γύρο, ο Ρεγκατσόνι εγκαταλείπει με πρόβλημα στην αντλία καυσίμου και στον 50ο γύρο ο Αντρέτη τίθεται εκτός με βλάβη κινητήρα. Στο δεύτερο μισό του αγώνα, ο Ινξ παλεύει μόνος απέναντι στο Στιούαρτ και σημειώνει τον ταχύτερο γύρο, δείχνοντας την πραγματική ταχύτητα της 312B. Παρ' όλα αυτά, ο Στιούαρτ δεν λυγίζει και κρατά την πρωτοπορία μέχρι τον τερματισμό. Η Τίρελ παίρνει την πρώτη της νίκη ως κατασκευαστής, με τη Ferrari να φεύγει από τη Βαρκελόνη με υποσχέσεις ταχύτητας. Στους στενούς δρόμους του Μονακό, η Ferrari φέρνει τη νέα 312B2. Στις καταλλακτήριες επικρατεί χάος λόγω δυνατής βροχής, με τους χρόνους της Παρασκευής το πρωί να καθορίζουν τελικά το grid. Ο Αντρέτη μένει εκτός αγώνα όταν το μονοθέσιό του ακινητοποιείται στη διαδικασία, χάνοντας την πρόκριση. Στην κορυφή, ο Τζάκι Στιούαρτ παίρνει την πόλ με διαφορά άνω του 1 δευτερολέπτου από τον Ινξ. Την Κυριακή, πριν την εκκίνηση, ένα πρόβλημα με το σύστημα πυρόσβεσης στο μονοθέσιο του Ρεγκατσόνι προκαλεί χάος στο κόκπιτ και αναγκάζει άμεσα την επέμβαση των μηχανικών. Στον αγώνα, ο Στιούαρτ ελέγχει απόλυτα το ρυθμό παρά τα προβλήματα αναθυμιάσεων, ενώ ο Ινξ μένει σταθερά στη μάχη του βάθρου. Ο Ρεγκατσόνι εγκαταλείπει στον 24ο γύρο μετά από έξοδο στη Λουί Σιρόν. Ο Ινξ τερματίζει τελικά τρίτος, χαρίζοντας ένα βάθρο στην 312B2 στο Μονακό και δείχνοντας ότι το νέο μονοθέσιο έχει δυναμική, ενώ ο Τζάκι Στιούαρτ παίρνει μια άνετη νίκη στο Πριγκιπάτο. Στο Zandvoort στην Ολλανδία, η Ferrari με πλήρη σύνθεση περιμένει κάτι καλό αυτή τη φορά από το νέο της μονοθέσιο. Στις καταρακτήριες, σε στεγνές συνθήκες, η Ferrari δείχνει την ταχύτητα της 312B2. Ο Ινξ παίρνει την pole position με εντυπωσιακή ακρίβεια, ενώ ο Ρεγκατσόνι ξεκινά τέταρτος. Την Κυριακή η βροχή αλλάζει τα πάντα. Τα ελαστικά βροχής της Firestone δίνουν ξεκάθαρο πλεονέκτημα σε Ferrari και BRM, με τον Ινξ και τον Πέτρο Ροντρίγκες να ξεφεύγουν από το υπόλοιπο grid. Ακολουθεί μια έντονη μονομαχία στην κορυφή, με συνεχές αλλαγές θέσης σε μια πίστα που γλιστράει επικίνδυνα. Ο Ροντρίγκες περνά μπροστά, αλλά ο Ινξ αντεπιτίθεται και ξαναπαίρνει τον έλεγχο, εκμεταλλευόμενος την πρόσφυση και τον flat 12 κινητήρα του. Πιο πίσω, ο Ρεγκατσόνι οδηγεί σταθερά και ανεβαίνει μέχρι την τρίτη θέση, αποφεύγοντας τα λάθη. Στον τερματισμό, ο Ινξ παίρνει μια μεγαλειώδη νίκη, την πρώτη επίσημη της 312B2, με το Ρεγκατσόνι τρίτο, ολοκληρώνοντας ένα διπλό βάθρο για τη Ferrari. Η B2 πάβει να είναι πλέον υπόσχεση και γίνεται μονοθέσιο νικητής. Στη Γαλλία και το νεόκτιστο Paul Ricard, η Ferrari κατεβαίνει με 2 μονοθέσια, καθώς ο Ανδρέτη απουσιάζει και έχει υψηλές προσδοκίες μετά τη νίκη στην Ολλανδία. Στις χαρακτήριες, η 312B2 δείχνει ξανά ταχύτητα, με το Ρεγκατσόνι δεύτερο και τον Ινξ τρίτο πίσω από τον Στιούαρτ. Στον αγώνα όμως η εικόνα αλλάζει άμεσα. Ο Ινξ εγκαταλείπει μόλις τον τέταρτο γύρο με πρόβλημα κινητήρα, αφήνοντας το Ρεγκατσόνι μόνο του απέναντι στη Τίρελ. Ο Ελβετός προσπαθεί να μείνει στη μάχη, αλλά οι έντονες δονήσεις της 312B2 κάνουν το μονοθέσιο απρόβλεπτο. Στον 20ο γύρο πατάει λάδια από τη Μάρκ του Πίτερσον,
χάνει τον έλεγχο και χτυπά στις μπαριέρες, ολοκληρώνοντας την καταστροφή για τη Ferrari. Με τα Ferrari εκτός, ο Στιούαρτ κυριαρχεί και παίρνει άνετη νίκη, ενώ η Τίρελ κάνει το 1-2 με τον Φρανσουά Σεβέρ να σημειώνει το πρώτο του βάθρο. Η Ferrari φεύγει από το Paul Ricard, βλέποντας πως η αξιοπιστία και η συμπεριφορά της ανάρτησης θα είναι το μεγάλο πρόβλημά της στη συνέχεια. Στο Silverstone, ο Φοργκέρι δοκιμάζει μια ακραία λύση, τοποθετώντας οριζόντιους αποσβεστήρες πάνω από το κυβότιο για να μειώσει τους κραδασμούς. Η ιδέα αποτυγχάνει, δείχνοντας ότι το πρόβλημα της 312B2 είναι δομικό. Η Ferrari δείχνει προσωρινά ανάκαμψη, με το Ρεγκατσόνι να παίρνει την pole position μπροστά από το Stewart, ενώ ο Inks ξεκινά έκτος. Ο αγώνας ξεκινά χαοτικά λόγω λάθος στην πτώση της σημαίας, αλλά τα Ferrari μπαίνουν δυνατά με το Ρεγκατσόνι πρώτο και τον Inks δεύτερο, σχηματίζοντας προσωρινά ένα κόκκινο προβάδισμα. Γρήγορα όμως ο Stewart αντιδρά. Περνά τον Inks στο δεύτερο γύρο και το Ρεγκατσόνι στον τέταρτο, χτίζοντας άνετη διαφορά στην κορυφή. Από εκεί και πέρα η 312B2 αρχίζει ξανά να καταραίει. Οι κραδασμοί προκαλούν έντονη φθορά στα ελαστικά του Inks, με αποτέλεσμα να χάσει ρυθμό πριν εγκαταλείψει αργότερα με πρόβλημα κινητήρα. Ο Ρεγκατσόνι επίσης εγκαταλείπει στον 48ο γύρο μετά από απώλεια πίεσης λαδιού. Ο Στιούαρτ παίρνει άνετη νίκη στην πατρίδα του, ενώ η Ferrari φεύγει από το Silverstone χωρίς βαθμούς. Το πρωτάθλημα φτάνει στο Nürburgring, την πράσινη κόλαση, για έναν εξαντλητικό αγώνα 12 γύρων. Η Ferrari κατεβάζει ξανά 3 μονοθέσια, με τον Αντρέτη να επιστρέφει. Στις χαρακτήριες, ο Inks παίρνει τη δεύτερη θέση πίσω από τον Stewart, ο Ρεγκατσόνι είναι τέταρτος και ο Ανδρέτη 11ος. Στην εκκίνηση, ο Stewart κρατά την πρωτοπορία, ενώ ο Inks προσπαθεί να τον ακολουθήσει. Όμως ήδη στον πρώτο γύρο χάνει τον έλεγχο και εγκαταλείπει, αφήνοντας τη Ferrari με 2 μονοθέσια. Ο Ρεγκατσόνι οδηγεί όρημα και σταθερά σε μια απαιτητική πίστα και καταφέρνει να ανέβει στην τρίτη θέση, χαρίζοντας τη Ferrari ένα σημαντικό βάθρο. Ο Ανδρέτη από την 11η θέση κάνει καθαρό και μεθοδικό αγώνα, φτάνοντας μέχρι την 4η θέση και ολοκληρώνοντας μια δυνατή εμφάνιση. Ο Στιούαρτ κυριαρχεί ξανά και οδηγεί την Τίρελ σε 1-2 με τον Φρανσουά Σεβέρ, ενώ η Ferrari σώζει ένα βάθρο σε έναν από τους πιο δύσκολους αγώνες της σεζόν. Η δράση μεταφέρεται στην Αυστρία και το γρήγορο Ester Riding, με τη Ferrari να κατεβάζει 2 μονοθέσια λόγω απουσίας του Ανδρέτη. Παρά τη δύναμη του Flat 12 κινητήρα στις ευθείες, η αξιοπιστία καταραίει νωρίς. Στον 8ο γύρο, ο Ρεγκατσόνι εγκαταλείπει με πρόβλημα κινητήρα, αφήνοντας τον Inks να παλεύει μόνος του. Ο Βέλγος συνεχίζει την προσπάθεια, αλλά στον 31ο γύρο και η δική του Ferrari τίθεται εκτός με μηχανική βλάβη. Ο Τζο Σίφερτ παίρνει μια άνετη νίκη για την BRM, κυριαρχώντας από την αρχή μέχρι το τέλος, ενώ ο Τζάκι Στιούαρτ, παρά την εγκατάλειψή του, είναι ο άνθρωπος της ημέρας, αφού εξασφαλίζει μαθηματικά το παγκόσμιο πρωτάθλημα του 1971 για δεύτερη φορά στην καριέρα του. Στο Ιταλικό Grand Prix στη Μόντσα, την έδρα της Ferrari, οι ελπίδες στον τυφόζι αναπτερώνονται όταν ο Inks παίρνει τη δεύτερη θέση στις καταρακτήριες και ο Ρεγκατσόνι ξεκινά από την 8η. Στην εκκίνηση, ο Ρεγκατσόνι πετάγεται μπροστά και οδηγεί την κούρσα ξεσηκώνοντας το κοινό. Όμως ο αγώνας γρήγορα γίνεται μια μάχη φθοράς με 15 εγκαταλείψεις. Η Ferrari καταραίει νωρίς. Πρώτα εγκαταλείπει ο Inks με μηχανικό πρόβλημα και λίγο μετά τον ακολουθεί ο Ρεγκατσόνι. Η σκουντερία μένει εκτός μάχης μπροστά στο κοινό της. Χωρίς τα Ferrari, ο αγώνας μετατρέπεται σε ένα απίστευτο τρενάκι 5 μονοθεσίων που μάχονται με slipstream. Το φινάλε γράφει ιστορία. Ο Πίτερ Γκέθιν κερδίζει με διαφορά μόλις 0,01 δευτερολέπτου τον Ρόνι Πίτερσον, ενώ χαρακτηριστικό είναι ότι οι 5 πρώτοι τερματίζουν μέσα σε μόλις 0,6 δευτερόλεπτα.
Η Μόντσα του 1971 μένει όσο πιο κοντινός τερματισμός όλων των εποχών και ταυτόχρονα μια πικρή κατάρρευση της Ferrari μπροστά στο κοινό της. Η Ferrari φτάνει στον Καναδά σε κακή κατάσταση, με το μονοθέσιο να μην μπορεί να ακολουθήσει και τα προβλήματα να είναι εμφανή. Το Σάββατο ο Ινγκς είναι μόλις 12ος με το Ρεγκατσόνι και τον Αντρέτη ακόμα πιο πίσω. Την Κυριακή το Mosport Park μετατρέπεται σε υγρή κόλαση με έντονη βροχή και ομίχλη. Ο Ρεγκατσόνι εγκαταλείπει νωρίς στον 7ο γύρο μετά από ατύχημα λόγω μηδενικής ορατότητας. Ο Ινγκς παλεύει απλά να κρατηθεί στην πίστα και τερματίζει 8ος ένα γύρο πίσω, ενώ ο Αντρέτη καταλήγει 13ος σε έναν αγώνα που ήταν από τους πρώτους στην ιστορία της Φόρμουλα 1 που διακόπηκαν λόγω ακραίων καιρικών συνθήκων. Ο Στιούαρτ κερδίζει ξανά με την Τίρελ, επιβεβαιώνοντας την κυριαρχία του στις ακραίες συνθήκες. Το πρωτάθλημα κλείνει στο Watkins Glen στην Αμερική, με τη Ferrari να ολοκληρώνει μια χρονιά γεμάτη σκαμπανεβάσματα. Στις καταρακτήριες δείχνει μια τελευταία αναλαμπή με το Ρεγκατσόνι τέταρτο και τα μονοθέσια όλα μέσα στη δεκάδα. Την Κυριακή όμως ο Αντρέτη δεν εκκινεί καν λόγω βλάβης στον κινητήρα στην προθέρμανση. Στον αγώνα ο Ινγκς κινείται στις μπροστά θέσεις μέχρι τον 49ο γύρο όταν το δυναμό τον εγκαταλείπει. Ο Ρεγκατσόνι είναι ο μόνος που τερματίζει έκτος χωρίς να απειλήσει. Νικητής είναι ο Φρανσουά Σεβέρ με Τίρελ, ενώ καθοριστική για τη Ferrari είναι η δεύτερη θέση του Τζο Σίφερτ με BRM, που λίγες εβδομάδες αργότερα θα χάσει τραγικά στη ζωή του σε αγώνα που δεν μετρά για το πρωτάθλημα. Με αυτό το αποτέλεσμα η BRM περνά τη Ferrari στη βαθμολογία, ρίχνοντάς τη στην τρίτη θέση στο κατασκευαστόν. Στα τελικά αποτελέσματα του πρωταθλήματος, πρωταθλητής για δεύτερη φορά στην καριέρα του αναδείχτηκε ο Τζάκι Στιούαρτ με 62 βαθμούς. Για την Ferrari, ο Τζάκι Ινγκς τερμάτισε τέταρτος με 19 βαθμούς, μην κερδίζοντας βαθμό στο δεύτερο μισό της σεζόν. Ο Κλέι Ρεγκατσόνι τερμάτισε 7ος με 13 βαθμούς, ενώ ο Μάριο Ανδρέτη 8ος με 12. Στο πρωτάθλημα κατασκευαστών, η Τίρελ κυριάρχησε ολοκληρωτικά με 73 βαθμούς, ενώ η Ferrari τερμάτισε τρίτη με 33 σε ισοβαθμία με τη Μάρτς, καταραίοντας στο δεύτερο μισό της σεζόν. Συνολικά, οι 312B και οι B2 για το 1971 είχαν 2 νίκες, 7 τερματισμούς στο βάθρο, 3 pole positions και 3 ταχύτερους γύρους. Δείχνοντας κάποια ταχύτητα στο πρώτο μισό της σεζόν, αλλά καταραίοντας ουσιαστικά στο δεύτερο μισό, με πολλά σχεδιαστικά προβλήματα και προβλήματα αξιοπιστίας. Η βασική αιτία αυτής της πτώσης ήταν η καινοτομία στην πίσω ανάρτηση της 312B2, η οποία προκάλεσε ανίατους κραδασμούς σε συνδυασμό με τα ελαστικά Firestone. Ο Μάουρο Φοργκέρι δοκίμαζε τα πάντα για να σταματήσει το τρέμουλο του μονοθεσίου. Από αεροδυναμικά πτερίγια και αποσβεστήρες αδράνειας, μέχρι και μυστικές δοκιμές με ελαστικά Goodyear, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Το πρόβλημα ήταν δομικό και η έλλειψη αξιοπιστίας δεν επέτρεψε ποτέ τη Ferrari να εξαργυρώσει την καθαρή της ισχύ. Το 1971 παραμένει μια χρονιά χαμένης ευκαιρίας. Η Ferrari είχε στα χέρια της ένα πανίσχυρο όπλο που όμως αποδείχτηκε υπερβολικά εύθραυστο. Αξίζει να θυμόμαστε τα δύο πρόσωπα αυτής της Ferrari. Η 312B που άναψε τη σπίθα της χρονιάς και η 312B2 που κουβάλισε την υπόσχεση της εξέλιξης μέχρι το τέλος. Δύο μονοθέσια, μια κοντινή φιλοσοφία. Την απόλυτη ταχύτητα χωρίς συμβιβασμούς. Και μέσα από αυτά τα υπέροχα μοντέλα, δύο διαφορετικές εκφράσεις του ίδιου στόχου, αποτυπωμένες σε μέταλλο και ρητίνη. Και κάπου ανάμεσά τους ολόκληρη ένταση μια σεζόν που έταξε πολλά αλλά δεν συγχώρεσε τίποτα. Αν σας άρεσε το ταξίδι μας στον χρόνο στο μακρινό 1971, κάντε ένα like, μια εγγραφή για να στηρίξετε το κανάλι και αφήστε το σχόλιο σας για αυτή την ρομαντική εποχή και τα μονοθεσιά της. Μέχρι την επόμενη φορά, Forza Ferrari!